Κάτσινο. Άμα δεις τι χτυπήματα κάνει, θα τρελαθείς. Μιλάμε Εγώ τη γυαλάδα θέλω να δω τώρα. που είναι 0,26 δεν σε παίρνει πολλά. Για δω πως το παράει. Α, εδώ είμαστε. Βλέπεις πως χτυπάει το κεφάλι. Μπράβο Τρέφωνα. Έλα στο κάρφωμα τώρα. Έλα, πιάσ' την κυρία. Βλέπεις που καρφωθεί. Ναι, ναι, Μόνο ναι. αν το κόψει. Δεν έχει καμία πιθανότητα να φύγει. Πιθανότητα για να μην φύγει ήταν που ήσουν ψύχρωμο στο κάρφωμα.